Μην αγχώνεσαι. Το δεξί τώρα που είναι κοντά στον άνω μου, δεν κατεβαίνει. Είναι ανέβει μόνο. Έλα μου το δίπλα στο γέννης, έχει πάθει 15 κεφαλικά. Το παίρνουμε από εδώ. Πέρα από πάνω μας περνά. Χαμήλωσε το λίγο. Ανεβαίνει μόνο του, δε. Χαμήλωσε. Κάνε το compensate. Ωραίο φουτάτσι. Εντάξει, το χρόνο για προσγείωση δεν υπάρχει λόγο. Θα το κάνω με ένα κύκλο και έρχεται για προσγείωση. Άστο με βράχει, δεν χρειάζεται. Πάρ' το από πιο μακριά, κάτω από πιο μακριά. Όχι, καλά το κάνεις. Γιάννη, θα προσγειώσουμε, ναι. Βάλε λίγο. Ή θες, άμα θέλεις να το δώσεις εμένα. Όχι, άστο να μάθω. Έτσι, ωραία. Λίγο, μην το κλείνεις το Ωραία. κινητήρα. Μην το κλείνεις γιατί... Χαμήλωνε. Όχι! Εντάξει, πολύ καλά. Μια χαρά. Μια χαρά. Απλά δεν κατάλαβα ότι το